Εμείς θα περάσουμε τώρα στην χώρα της Γεωργίας. Έχεις πάει Γεωργία? Όχι, δεν έχω πάει. Έχει πάει η Έλενα Ισοφοκλέους μαζί με ομάδα δημοσιογράφων. Ήταν προσκεκλημένη του πρέσβη της Γεωργίας και μας έχει φέρει έτσι ένα πολύ ωραίο, μεγάλο ρεπορτάζ, το οποίο θα απολαύσουμε για να γνωρίσουμε τις ομορφιές και την ιδιαιτερότητα της χώρας. Σε ευχαριστούμε. Και εγώ σας ευχαριστώ. Λοιπόν, να ευχηθούμε και στον κόσμο καλό Σαββατοκυριακό και Πρωτομαγιά. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ και αποχαιρετούμε. Μια χώρα με πλούσια κουλτούρα, πλούσια πολιτιστική και θρησκευτική παράδοση, με ιστορία που χάνεται στα βάθη των αιώνων, αλλά και με υπέροχα μέρη και πανέμορφα τοπία που αξίζει κανείς να ανακαλύψει και να θαυμάσει. Η Γεωργία, το μαργαριτάρι του Καυκάσου που βρέχεται από τη Μαύρη Θάλασσα και συνορεύει με τη Ρωσία, την Τουρκία, την Αρμενία και το Αζερμπαϊτζάν, είναι πραγματικά μια αποκάλυψη για όποιον θελήσει να την ανακαλύψει. Μπορεί για τους Κύπριους αλλά και για άλλους λαούς η Γεωργία να παραμένει μέχρι σήμερα ένας ανεξερεύνητος και άγνωστος ταξιδιωτικός προορισμός, ωστόσο, χάρη στις συνεχείς προσπάθειες που καταβάλει η χώρα και ο αντίστοιχος Εθνικός Οργανισμός Τουρισμού για προβολή της χώρας στο εξωτερικό, οι επισκέπτες στη Γεωργία σιγά σιγά αυξάνονται. Μόνο τη χρονιά που μας πέρασε, τη Γεωργία επισκέφθηκαν 6.400.000 τουρίστες, αριθμός που μεταφράζεται σε αύξηση της τάξης του 24% του τουριστικού ρεύματος για τη χώρα. Φυσικά οι λόγοι για τους οποίους αξίζει κανείς να επισκεφθεί αυτή τη χώρα ποικίλουν. We had many tourists coming from the EU member states. We have many direct flights which attracts many Europeans, attracts to Georgia, and Georgia is interesting with its culture, with its history, with its traditions, with its resorts, will it be ski resorts or sea resorts, as well as agricultural and historical and cultural tourism. Παρουσιάσουν στον ξένο επισκέπτη μια πανέμορφη χώρα με διάφορα πρόσωπα, στην οποία ο επισκέπτης θα μπορέσει να βιώσει διάφορες εμπειρίες, οι Γεωργιανοί μπορούν να ευελπιστούν ότι στο μέλλον η χώρα τους θα αποτελέσει έναν αγαπημένο ταξιδιωτικό προορισμό για ακόμη περισσότερο κόσμο. Ο επικεφαλής του Εθνικού Οργανισμού Διαχείρισης Τουρισμού της Γεωργίας, σε συνάντηση που είχε στην Τυφλίδα με Κύπριους δημοσιογράφους που επισκέφθηκαν τη χώρα μετά από πρόσκληση του πρέσβη της Γεωργίας στην Κύπρο, Ρέβας Λομινάντζε, δεν έκρυψε την ικανοποίησή του για το γεγονός ότι η χώρα του μπορεί να καλύψει τα γούστα ανθρώπων που επιθυμούν να βιώσουν διαφορετικές αλλά ωραίες ταξιδιωτικές εμπειρίες. We are so happy that to have a country which allows us to offer to the world different products. We have seaside coast, we have mountains, we have wine region, we have very good wine and cuisine, and all this mix of the different products makes Georgia very interesting to different people. Το γεγονός ότι οι απευθείας πτήσεις στη Γεωργία από διάφορες άλλες χώρες αυξάνονται θα ενισχύσει ακόμη περισσότερο το τουριστικό ρεύμα στη χώρα, αφού πλέον άνθρωποι από διάφορα σημεία της γης θα μπορούν πιο εύκολα να ταξιδεύουν σε αυτήν για να ανακαλύψουν τις ομορφιές της. Μεταξύ των χωρών από τις οποίες μπορεί κανείς να αναχωρήσει απευθείας για τη Γεωργία και η Κύπρος. Πτήσεις προς τη χώρα αναχωρούν από το Διεθνές Αεροδρόμιο Λάρνακας 2 φορές την εβδομάδα. This direct flights is also opportunity for Cypriots to come to Georgia and to explore this beautiful country. Ξεκινώντας κανείς για να εξερευνήσει την άγνωστη τουριστικά Γεωργία, ένα σημείο στο οποίο αξίζει να αφιερώσει χρόνο είναι φυσικά η Τυφλίδα. Κτισμένη στο σταυροδρόμι Ευρώπης και Ασίας, η πρωτεύουσα της χώρας μπορεί να εκπλήξει ευχάριστα κάθε επισκέπτη, αλλά και να κλέψει την καρδιά του από την πρώτη στιγμή.
Η απλότητα της πόλης και το αυθεντικό της κάλος συμβαδίζουν αρμονικά με την ιδιαίτερη γεωργιανή αρχιτεκτονική, αλλά και με μοντέρνες δημιουργίες που εντυπωσιάζουν. Μια τέτοια δημιουργία είναι και η γέφυρα της Ειρήνης που κατασκευάστηκε το 2010. Παίρνοντας πάνω από τον ποταμό Ματβάρη που διασχίζει την Τυφλίδα και αποτελεί σήμα κατά δεθέν της πόλης, η γέφυρα της Ειρήνης είναι ένα σημείο στο οποίο κάθε επισκέπτης αξίζει να φτάσει και να περπατήσει για να φωτογραφηθεί, αλλά και να θαυμάσει την πόλη με τα πάρκα, τις πλατείες, αλλά και τα σπουδαία πολιτιστικά και όχι μόνο κτίρια από ψηλά. This place was always in the middle of the trade routes, civilizations and cultures and religions, so all this mix and all this diversity you can see in the old Tbilisi. And capital is one of the most interesting places where the foreign tourists coming. Εκτός από την απλότητα και τη φυσική ομορφιά της πόλης που μαγνητίζει τα βλέμματα, η πρωτεύουσα της Γεωργίας αποτελεί ένα μαγευτικό και αγαπημένο προορισμό των επισκεπτών και για διάφορους άλλους λόγους. One of them is exploring the old Tbilisi, another is the cuisine, of course the shopping, and people who are coming to this country and to this city will enjoy different attractions that are available to our guests. Λόγω της γεωγραφικής τοποθεσίας της όμως, η Τυφλίδα δεν είναι απλά μια όμορφη πόλη, αλλά αποτελεί και ένα ξεχωριστό σημείο συνάντησης λαών και πολιτισμών. Here we have next to each other we have, for example, a mosque and a synagogue, and in the old town and Catholic church and of course Orthodox churches. Because of the fusion, Tbilisi also hosts a lot of international habitats. Of course, majority of the population is Georgian, but we also have a lot of other nationalities in the city. Ένα ακόμη μέρος που όχι μόνο οι τουρίστες αλλά και οι ντόπιοι λατρεύουν να επισκέπτονται στη χώρα είναι και η πόλη Μτσχέτα, που στο παρελθόν υπήρξε πρωτεύουσα της Ιβηρίας. Μόλις 20 χιλιόμετρα βόρεια της Τυφλίδας, η πόλη αυτή αποτελεί έναν θησαυρό όχι μόνο για τη χώρα αλλά και για την ανθρωπότητα ολόκληρη, αφού με τους δύο καθεδρικούς ναούς που την κοσμούν ανήκει στον κατάλογο των μνημείων παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO. Everybody wants to come here. Everybody loves very much this place. First of all, you know, the Christian people come here to worship the Sveti Tchoveli Cathedral, where Jesus Christ's robe is buried. So it is considered to be the holiest place in the Christian world. But not only Christians, but Muslim peoples also come here, and they enjoy very much the architecture and the narrow streets and the old structures and so on. Κάθε επισκέπτης της Τσέτα μπορεί να ανακαλύψει αυτή την πόλη θησαυρό, ακόμη και να προσκυνήσει και να προσευχηθεί στους δύο σπουδαίους ναούς αν το επιθυμεί. Την ίδια όμως στιγμή, με την ατμόσφαιρα που κυριαρχεί να είναι χαλαρή, ο επισκέπτης έχει την ευκαιρία να κάνει τη βόλτα του στα πλακόστρωτα και γραφικά δρομάκια της πόλης, να απολαύσει κάποιο ρόφημα, να δοκιμάσει ντόπιες γεύσεις, αλλά και να κάνει αγορές αναμνηστικών ειδών για να του θυμίσουν το ταξίδι στην περιοχή. Φυσικά μεγάλη παράληψη να βρεθεί κανείς στη Γεωργία και να μην δοκιμάσει το περίφημο γεωργιανό κρασί, το οποίο μετρά 8.000 χρόνια ιστορίας, με την ιδιαίτερη μέθοδο παρασκευής του να χάνεται στα βάθη των αιώνων. From those times we can clearly say that in Georgia, on the territory of Georgia, Proto-Georgians were making alcoholic beverage out of the grape. It was maybe not exactly a wine, because maybe they were using some additional ingredients for making of it, or maybe some other technology, but still, it was made out of grape. Πάντως σήμερα στη χώρα εφαρμόζονται διάφορες μέθοδοι για την παραγωγή κρασιού. Now, officially, Georgian wine and Georgian wine technology is considered as the oldest in the world by the archaeological excavations and evidences. The quarry, the facility in which we are now, this huge clay vessel is considered as the oldest technology of wine producing in the world, and the oldest remains of it has been excavated, discovered in Georgia, near Tbilisi in the Marneuli region. Ωστόσο, στο Καχέτη, περιοχή που φημίζεται για τους αμπελώνες και το καλό κρασί στη χώρα, θα βρει κανείς πάμπολα εινοποιεία και θα έχει την ευκαιρία να γευτεί υπέροχα κρασιά. Kakheti, the eastern part of Georgia, was always making wine.
with the skin of the grapes, fermentating with the skin and even storing with the skin for the longer period of time, different from the classic without the skin. In Kartli, in the central part of the Georgia, it was without the skin of fermentation, and in the western part with the touch of the skin, but on the shorter period of time. Different kind of climate and soil were giving different kinds of wines. Η γεύση αλλά και το χρώμα του κρασιού που παρασκευάζεται στη Γεωργία με την παραδοσιακή μέθοδο διαφέρει εντυπωσιακά από άλλα επίσης αξιόλογα κρασιά. When you keep wine with skins and stems for 6 months, after 6 months all this richness of the color, of the taste, of this yellow compounds from the skin goes in the juice and stays there and makes the juice of the wine so deep amber colored. We keep, after pressing grapes, after crushing grapes in the ground, the juice and leftovers you need to keep for like approximately 1 year and a half, and after 1 year and a half, only after 1 year and a half you can say that wine is ready to drink, worth to drink. This is the oldest way of wine producing. Στη Γεωργία υπάρχουν 530 διαφορετικές ποικιλίες σταφυλιών, με τις περισσότερες να ενδείκνυνται για την παρασκευή κρασιού. Η πιο δημοφιλής κόκκινη ποικιλία σταφυλιού ωστόσο στη Γεωργία θεωρείται το σαφαράδι, ενώ περίφημο λευκό κρασί είναι το κατσιτέλι. Κάθε κρασί που φτιάχνεται με την παραδοσιακή μέθοδο είναι ξηρό. And in the process of making wine in the cellar we use only old traditional technology. We make wine here in clay vessels, which is specially put in underground, and the name of this clay vessels is Qvevri. And this technology is in the list of the heritage of the UNESCO also. Και ως χώρα με άφθονους αμπελώνες και πλούσια ενική παράδοση, η Γεωργία δεν φημίζεται μόνο για το κρασί της, αλλά και για το υνοπνευματώδες ποτό τσάτσα που θυμίζει σε δύναμη, άρωμα αλλά και στον τρόπο με τον οποίο σερβίρεται την κυπριακή ζυμανία. Έτσι αξίζει κανείς να βρεθεί σε κάποιο καλό εινοποιείο για να κάνει τη σύγκριση. Also, you need to see this place. It's a must-see place and must-taste wine. And Jaja. Μια σύγκριση όμως αξίζει να κάνει ο Κύπριος τουλάχιστον επισκέπτης που θα βρεθεί στη Γεωργία και με το γεωργιανό έδεσμα που παραπέμπει στο δικό μας Σουσούκο. Πρόκειται για ένα έδεσμα που μπορεί να βρει κανείς σε διάφορες περιοχές της χώρας, με το γευστικότερο όμως να είναι αυτό που παρασκευάζεται στο Καχέτη εξαιτίας των πλούσιων και ξεχωριστών σταφυλιών της περιοχής. It's named churchkhela. It's very delicious. It needs nuts and grape juice. Κάθε ταξιδιώτης που θα φτάσει στη Γεωργία λοιπόν έχει τη δυνατότητα να ανακαλύψει την κουλτούρα της χώρας, ταξιδεύοντας σε διάφορες περιοχές και δοκιμάζοντας τα ιδιαίτερα αλλά ξεχωριστά παραδοσιακά της προϊόντα. Εξάλλου τα παραδοσιακά προϊόντα κάθε τόπου αποτελούν κομμάτι της ταυτότητας, της ιστορίας αλλά και του λαού του. Κάτι που επίσης αξίζει να γευτεί κάθε επισκέπτη στη Γεωργία είναι τα νόστιμα πιάτα της γεωργιανής κουζίνας. Άλλοτε απλές και άλλοτε σύνθετες, άλλοτε στον δρόμο σαν γρήγορο φαγητό και άλλοτε γκουρμέ πιάτα σε καλό εστιατόριο, οι συνταγές της γεωργιανής κουζίνας μπορούν να συναρπάσουν και τον πιο απαιτητικό ουρανίσκο. Μέσα στην απλότητά τους, τα πιάτα της γεωργιανής κουζίνας είναι ιδιαίτερα γευστικά, αφού τα μπαχαρικά και τα διάφορα άλλα αρωματικά που χρησιμοποιούνται ευρέως στα παραδοσιακά πιάτα της χώρας προσδίδουν σε κάθε συνταγή μια ξεχωριστή πινελιά. Αυτό που βέβαια θα μπορέσει να δοκιμάσει στη Γεωργία ο καθένας ανά πάσα στιγμή, σε όποιο μέρος της χώρας και αν βρεθεί, είναι το χατσαπούρι. Άλλοτε με γέμιση τυριού, άλλοτε με κιμά, αλλά ακόμα και με πουρέ φασολιών, το χατσαπούρι είναι μια νόστιμη πίτσα που μπορεί να αποτελέσει μια πρόχειρη αλλά και γευστική λύση για όσους θα μείνουν για ώρες στον δρόμο είτε για δουλειά είτε για να ανακαλύψουν τις ομορφιές της χώρας. Την ίδια όμως στιγμή, το χατσαπούρι είναι ένα πιάτο που σίγουρα δεν λείπει από το μενού κανενός εστιατορίου που σερβίρει τοπική γεωργιανή κουζίνα. Σε ορισμένα εστιατόρια μάλιστα, ο επισκέπτης εκτός από το χατσαπούρι και τα άλλα τοπικά πιάτα που θα δοκιμάσει, μπορεί ταυτόχρονα να διασκεδάσει υπό τους ήχους της παραδοσιακής γεωργιανής μουσικής, αλλά και να απολαύσει το φαντασμαγορικό θέαμα που παρουσιάζουν διάφορα παραδοσιακά χορευτικά συγκροτήματα.
Και μπορεί η Γεωργία να είναι μια χώρα με μακραίωνη παράδοση, πλούσια ιστορία αλλά και πολιτισμό, αυτό όμως σε καμία περίπτωση δεν σημαίνει πως η χώρα αυτή δεν προσφέρεται ως προορισμός για όσους αναζητούν απλά να ζήσουν μακριά από τη χώρα τους στιγμές ξεκούρασης και χαλάρωσης. Ένα μέρος που αποτελεί κορυφαία επιλογή για όσους θέλουν να βρεθούν στη Γεωργία για χαλάρωση είναι το Μπορζόμι, ένα θέρετρο που φημίζεται για τις φυσικές πηγές του και είναι εξακουστό για το μεταλλικό νερό του. Borjomi is located between the mountains and it is famous with the natural springs of artesian water, which is very good for the health, for the digestive system, for the skin as well. It's very popular not only in Georgia but all over the world. Και παρόλο που η αίσθηση που αφήνει στο στόμα το νερό που αναβλύζει απευθείας από τις πηγές της περιοχής δεν θυμίζει σε τίποτα το νερό του Μπορζόμι που εμφιαλώνεται από το 19ο αιώνα, δεν είναι λίγος ο κόσμος που καταφθάνει στην περιοχή για να πιει απευθείας από τις πηγές το νερό με τις θεραπευτικές ιδιότητες. Σε συνδυασμό με το καταπράσινο τοπίο και τον καθαρό αέρα, πολλοί ταξιδιώτες επιλέγουν τον Μπορζόμι για το νερό του, προσδοκώντας σε απάμβληση προβλημάτων υγείας που τους ταλαιπωρούν και συνδυάζουν η παρουσία τους στην περιοχή με ξεκούραση και χαλάρωση σε κέντρα ευεξίας που διαθέτουν μεγάλα ξενοδοχεία της περιοχής. This place is very popular among the Georgians, also among the post-Soviet Union countries, but also we have lots of tourists from Europe as well, from USA, from Arabian countries, so it's getting more and more popular. Και για όσους είναι λάτρεις του χιονιού ή ενδεχομένως αναζητούν απλά εναλλακτικούς τρόπους διασκέδασης, το ορεινό θέρετρο Μπακουριάνι με τα περίφημα ski resorts απέχει μόλις 40 χιλιόμετρα από τον Μπορζόμι. Bakuriani is one of the 5 ski resorts of Georgia. It has been built according to the Olympic standards, so the resort offers 4 categories of slopes, starting from the beginners and little children who just start learning how to ski until the black category, which is the hardest for skiers. Καταλληλότερη περίοδος για να επισκεφτεί κανείς αυτό το υπέροχο μέρος και να απολαύσει παιχνίδια στο χιόνι είναι οι μήνες από το Δεκέμβριο μέχρι τον Μάρτιο. Για όσους μάλιστα επιθυμούν να διανυχτερεύσουν ή να παρατείνουν τη διαμονή τους στον Μπακουριάνι, υπάρχουν καταλύματα που καλύπτουν κάθε γούστο, όπως σε κάθε περιοχή της χώρας. Bakuriani is located at the Lesser Caucasus Mountains, which is in the south side of Georgia. The resort is well equipped and their infrastructure is quite good here, so there are, starting from the high-class hotels, also the accommodation places like guest houses and rooms for rent. Όσοι όμως αγαπούν το βουνό αλλά και το χιόνι και δεν πτωούνται από το υψόμετρο και τη σχετικά κουραστική διαδρομή που θα χρειαστεί να διανύσουν, σίγουρα αξίζει να επισκεφθούν την περιοχή του Κασμπέκι που βρίσκεται σε ένα από τα υψηλότερα σημεία του Καυκάσου. Ειδικά τους χειμερινούς μήνες, όσοι ταξιδέψουν στην περιοχή θα αποζημιωθούν τόσο από το θέαμα που θα αντικρίσουν, όσο και από τα πρωτόγνωρα συναισθήματα που θα τους ξυπνήσει το μαγευτικό κατάλευκο τοπίο που ζωγραφίζει η φύση. Ό,τι λοιπόν και αν επιθυμεί να δει και να βιώσει κανείς σε ένα ταξίδι, η Γεωργία είναι μια χώρα που μπορεί να του παρέχει εναλλακτικές επιλογές προκειμένου να βρει αυτό που του ταιριάζει και να ικανοποιηθούν οι ανάγκες του. Τη χώρα προσωπικά την έχω επισκεφτεί 2 φορές. Πιστεύω ότι υπάρχουν αρκετές προοπτικές λόγω της μικρής απόστασης μεταξύ των 2 χωρών και λόγω του ότι έχουμε πάρα πολλά κοινά. Άρα μπορούμε να το αναπτύξουμε, διότι προσφέρει ποιότητα σε αρκετά ελκυστικές τιμές και μπορούν να επισκεφτούν τη Γεωργία σε έναν λογικό κόστος. Ήδη υπάρχουν 2 πτήσεις τη βδομάδα που πετούν από τη Λάρνακα στο Κουταΐσι και ελπίζουμε μέσα στο χειμώνα να έχουμε ακόμα μία αεροπορική εταιρεία. I would like to invite all my Cypriot friends to Georgia to discover this amazing country, and I'm happy that last time it's more, the interest is increasing a lot. I'm absolutely sure that Georgia is a fantastic destination for the Cypriots.
Γεωργία μπορεί να χαρίσει στον επισκέπτη συγκινητικές και συνάμα διασκεδαστικές εμπειρίες, μπορεί να τον συνεπάρει με τις φυσικές ομορφιές και τα πανέμορφα τοπία και κτίρια της, μπορεί να τον ταξιδέψει πίσω στον χρόνο με την ιστορία και τον πολιτισμό της και ταυτόχρονα του δείχνει ξεκάθαρα ότι το μέλλον της ανήκει.